Καλημέρα, από το σπόρο στο πιάτο. Σήμερα θα κάνουμε ένα μπρόκολο au gratin. Θα κόψουμε ένα μπρόκολο από τον κήπο. Και μερικά παντζάρια για να κάνουμε μια συνοδευτική σαλάτα. Έχουμε κόψει το μπρόκολο σε μπουκετάκια και θα το βάλουμε σε νερό που βράζει. Θα το αφήσουμε 1-1,5 λεπτό να μελακώσει λίγο. Θα προσθέσουμε μισό κουταλάκι αλάτι και θα το βγάλουμε και θα το αφήσουμε να στραγγίσει καλά. Και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τη σάλτσα. Θα ρίξουμε 20 γραμμάρια ελαιόλαδο στο σκεύος και 20 γραμμάρια βούτυρο. Θα προσθέσουμε ένα ψιλοκομμένο κρεμμύδι θα ρίξουμε λίγο πιπέρι και λίγο αλάτι. Θα προσθέσουμε το σκόρδο και θα ρίξουμε 30 γραμμάρια corn flour ή και αλεύρι. Το corn flour απορροφήθηκε από το κρεμμύδι και θα αρχίσουμε να ρίχνουμε το γάλα σιγά σιγά. Μόλις αρχίσει να πίζει, προσθέτουμε και άλλο γάλα. Ανακατεύουμε συνέχεια και προσθέτουμε και το υπόλοιπο γάλα. Συνολικά περίπου 750 γραμμάρια. Θέλει υπομονή και να ανακατεύουμε συνέχεια. Η σάλτσα άρχισε να πίζει και θα προσθέσουμε και 70 γραμμάρια κίτρινο τυρί. Ανακατεύουμε για να λιώσει και θα προσθέσουμε και άλλα 20 γραμμάρια μπλε τυρί για τη γεύση. Ανακατεύουμε ακόμα λίγο. Όπως βλέπουμε η σάλτσα μας έχει πήξει και θα σβήσουμε τη φωτιά.
Έχουμε βάλει το μπρόκολο σε ένα σκεύος και θα αδειάσουμε τη σάλτσα από πάνω. Θα ανακατέψουμε καλά και θα αδειάσουμε τώρα το μπρόκολο μαζί με τη σάλτσα σε ένα βουτυρωμένο σκεύος που θα πάει στο φούρνο. Θα το στρώσουμε καλά και θα προσθέσουμε κίτρινο τυρί από πάνω να το σκεπάσουμε. Περίπου άλλα 80 γραμμάρια και τριμμένο καρύδι θα προσθέσουμε και λίγη πάπρικα και θα το βάλουμε για περίπου 20 λεπτά σε προθερμασμένο φούρνο τους 180 βαθμούς. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο και θα το σερβίρουμε. Και θα το συνοδεύσουμε με μία σαλάτα παντζάρι και με φρέσκο σπιτικό ψωμάκι. Και καλή μας όρεξη!